Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο podcast Οδυσσέας, Ουλύσσες στη λατινική μεταγραφή. Μια σειρά επεισοδίων αφιερωμένη στην επινοητικότητα και το επιχειρηματικό ταξίδι. Είμαι ο Παναγιώτης Φρατζής και μαζί θα γνωρίσουμε τον κόσμο του Enterprise Europe Network, του μεγαλύτερου δικτύου υποστήριξης μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων με διεθνείς φιλοδοξίες. Σήμερα βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, στις εγκαταστάσεις του Συνδέσμου Βιομηχανιών Ελλάδος και συναντάμε μια ελληνική επιχείρηση που πρωτοπορεί στην κυκλική οικονομία. Η BioSolids ΑΕ παράγει οργανικά λιπάσματα και βελτιωτικά εδάφους μέσω της κομποστοποίησης βιομάζας και στερεών αποβλήτων για αγροτική χρήση υψηλών αποδόσεων. Επιπλέον, ανακυκλώνει έναν εντυπωσιακό όγκο μη επικίνδυνων οργανικών αποβλήτων κάθε χρόνο, 22.000 τόνους. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά με τον Ευάγγελο Παπαϊωάννου, υπεύθυνο των τμήματων Urban και R3 Knowledge της BioSolids, και τη Μόνικα Νάζη, σύμβουλο επιχειρήσεων στο γραφείο του Enterprise Europe Network στο ΣΒΕ. Πώς ξεκίνησε η BioSolids και ποιο ήταν το όραμα που την οδήγησε στα πρώτα της βήματα? Η BioSolids γεννήθηκε σαν ιδέα το 2012, διέκρινε την ανάγκη της ανακύκλωσης του οργανικού κλάσματος, το οποίο είτε οδηγούταν σε ταφή είτε ανεξέλεγκτα στο φυσικό περιβάλλον. Αυτές οι πρακτικές, όπως καταλαβαίνουμε, δεν αντιπροσωπεύουν τη φιλοσοφία της κυκλικής οικονομίας, λόγω ότι ασκούν μια πίεση και στο κλίμα και στην υγεία αλλά και στην ασφάλεια του ανθρώπου. Επιλέξαμε την τοποθεσία μας ανάμεσα στην Πέλα και στην Μαθία λόγω του μεγάλου όγκου των εργοστασιών που βρίσκεται εκεί, τα οποία δραστηριοποιούνται στο food industry. Η περίοδος που ξεκίνησε να λειτουργεί η μονάδα δεν ήταν και πιο κατάλληλη σε οικονομικό επίπεδο, αλλά υπήρχε μεγάλη ανάγκη στο περιβαλλοντικό κομμάτι. Μόνικα, με τη δική σου προσέγγιση, ποιο είναι το κύριο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της επιχείρησης? Η επιχείρηση φροντίζει για την ασφάλεια των τροφίμων και ενισχύει την προσαρμοστικότητα και την ανθεκτικότητα των αγροτικών συστημάτων απέναντι στην κλιματική αλλαγή μέσω των προϊόντων της και της υπηρεσίας της ανακύκλωσης, δηλαδή την κομποστοποίηση. Επίσης, συμβάλλει στην υγεία και την σταθερότητα του περιβάλλοντος, λόγω του χαμηλού έως ανετικού ανθρακικού αποτυπώματος της παραγωγικής διαδικασίας της. Μέσω επεξεργασίας λιμάτων, η εταιρεία διαχειρίζεται λιματολάσπη που συλλέγεται από εγκαταστάσεις αστικών αποβλήτων και επεξεργάζεται βιομηχανικά λίματα, καθώς και απόβλητα και απολύματα από οικιακούς κήπους, ζυθοποιείς, εινοποιεία, βιομηχανίες επεξεργασίας τροφίμων, καλλιέργειες και ξυλία και κτηνοτροφικές μονάδες στη μονάδα κομποστοποίησης της στην Πέλα, κλείνοντας έτσι τον κύκλο από τα απόβλητα στο έδαφος. Ποιες προκλήσεις αντιμετώπισε ή αντιμετωπίζει σήμερα η εταιρεία και πώς τις ξεπερνά? Αν θα μπορούσα να τις προτεραιοποιήσω, θα έλεγα ότι η πρώτη είναι η θεσμική, καθώς δεν υπάρχει ξεκάθαρο τοπίο για τις προτινόμενες περιβαλλοντικά λύσεις του οργανικού κλάσματος και κατ' επέκταση δεν ρυθμίζει τους όρους αγοράς. Μια δεύτερη πρόκληση είναι οι τεχνολογίες που εισάγονται, οι οποίες αυξάνουν το κόστος των επενδύσεων. Τα δύο παραπάνω έχουν ως τελικό αποτέλεσμα τις οικονομικές προκλήσεις. Εμείς ως BioSolids, έχοντας το know-how, είμαστε σε θέση να είμαστε πιο ευέλικτοι όσον αφορά τις τιμές στα προϊόντα μας, καθώς και στην προσφερόμενη υπηρεσία της ανακύκλωσης. Μέσω του ΣΒΕ συμμετέχουμε σε προγράμματα χρηματοδοτικά και έχοντας πάντα ως πυλώνα τις αξίες που πρεσβεύει ο σύνδεσμος, αναζητούμε νέες συνέργειες οι οποίες θα μας βοηθήσουν να έχουμε μια ανάπτυξη με γνώμονα την προστασία του περιβάλλοντος. Μόνικα, πότε ήρθατε σε επαφή με την επιχείρηση? Λίγο μετά την ίδρυσή της, η BioSolids υπέβαλε αίτηση για ένταξη στο Σύνδεσμο Βιομηχανών Ελλάδος, ο οποίος ιδρύθηκε το 1915 από σημαντικούς βιομηχανούς της Θεσσαλονίκης. Σήμερα είναι κοινωνικός εταίρος και ο μόνος μάλιστα κοινωνικός εταίρος της περιφέρειας και βασικός εκπρόσωπος της περιφερειακής βιομηχανίας με πανελλήνιο χαρακτήρα και αποτελείται από μέλη από όλη την Ελλάδα.
Βασικός του στόχος είναι η έμπρακτη και αποτελεσματική εκπροσώπηση των επιχειρήσεων μελών του, αλλά και της βιομηχανίας γενικότερα, στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Στηρίζοντας τα μέλη του, ο ΣΒΕ μεριμνά ουσιαστικά για την βιομηχανική ανάπτυξη της χώρας και συμβάλλει στη γενικότερη οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της Ελλάδας. Βασικές προτεραιότητες του ΣΒΕ αποτελούν η ψηφιακή επανάσταση στο ελληνικό επιχείρημα, ο έμπρακτος εξυγχρονισμός και η επένδυση στην καινοτομία, η προώθηση της περιβαλλοντικής ευθύνης και της εταιρικής διακυβέρνησης και η ενίσχυση της εξωστρέφειας της ελληνικής βιομηχανίας. Επιπλέον, ο ΣΒΕ είναι μέλος του δικτύου Enterprise Europe Network, το EEN δηλαδή, το μεγαλύτερο ευρωπαϊκό δίκτυο υποστήριξης μικρομεσαίων επιχειρήσεων, με σκοπό την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας, της καινοτομίας και της έρευνας. Το δίκτυο EEN διαθέτει 600 φορείς υποστήριξης επιχειρήσεων σε 60 χώρες και απαρτίζεται από 15 ομάδες expert που καλύπτουν όλα τα βιομηχανικά οικοσυστήματα που έχει ορίσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Για να αντιμετωπίσει διαφορετικές επιχειρηματικές προκλήσεις, η BioSolids έκανε τα πρώτα βήματα για να υποφεληθεί από τις υπηρεσίες που προσφέρει το δίκτυο EEN. Το 2015 η συνεργασία μας ξεκίνησε με την προετοιμασία και υποβολή του προφίλ της BioSolids στη βάση συνεργασίας του δικτύου για ενίσχυση της παρουσίας της στο εξωτερικό. Παρά το γεγονός ότι δεν προέκυψαν άμεσα αυτά αποτελέσματα από αυτό το πρώτο βήμα, η συνεργασία απέδωσε σημαντικά αποτελέσματα αργότερα, το 2017, μετά από την ενημέρωση και αναβάθμιση του προφίλ της BioSolids στη βάση του δικτύου, με καινούρια στοιχεία της εταιρείας, καθώς και την υποστήριξή της στην έβρεση χρηματοδότησης. Καθώς η εταιρεία μάθαινε και αναπτυσσόμασταν και εμείς μαζί της. Καθώς άλλαζαν οι ανάγκες της, προσαρμόσαμε τις υπηρεσίες μας. Καθώς εξελίχθηκε η εταιρεία, αναβαθμίσαμε την υποστήριξή μας με πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες, ειδικά για την διεθνοποίηση, με τη διοργάνωση στοχευμένων επιχειρηματικών αποστολών και εκδηλώσεων B2B. Ποιος ο ρόλος του Enterprise Europe Network στην εξέλιξη της BioSolids? Τι σας προσέφερε η συνεργασία σας μαζί του? Η BioSolids χρειάστηκε υποστήριξη για έβρεση χρηματοδότησης ώστε να εξυγχρονίσει εγκαταστάσεις παραγωγικής λειτουργίας για μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Αυτό θα μας επέτρεπε, σαν εταιρεία, να αποκτήσουμε τις σχετικές πιστοποιήσεις, βελτιώνοντας την διεθνοποίηση και την εξαγωγική μας στρατηγική, προκειμένου να πουλούμε τα προϊόντα μας στις γειτονιές μας στα Βαλκάνια αλλά και στη Βόρεια Ευρώπη, όπου οι περιβαλλοντικές πιστοποιήσεις είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Με τη βοήθεια του δικτύου, η BioSolids υπέβαλε τις σχετικές αιτήσεις στο Εθνικό Πρόγραμμα Χρηματοδότησης Μεταποίηση στις νέες συνθήκες, η οποία και εγκρίθηκε. Με τη χρηματοδότηση αυτή, η εταιρεία αγόρασε προηγμένο εξοπλισμό, αναβάθμισε τις υφιστάμενες εγκαταστάσεις, αύξησε την ενεργειακή της απόδοση και μείωσε σημαντικά το περιβαλλοντικό της αποτύπωμα. Επιπλέον, αποκτήσαμε και πιστοποιήσεις στα πλαίσια της διαχείρισης ποιότητας και του περιβάλλοντος αντίστοιχα. Για την εξοποίηση πρόσθετων πηγών χρηματοδότησης, η BioSolids συμμετείχε το 2020 σε διαδικτυακή εκδήλωση και συνάντηση δικτύωσης στο πλαίσιο του προγράμματος χρηματοδοτήσεων του Norway Grants και των χωρών του European Economic Area, που στοχεύει στην ανάπτυξη και χρήση καινοτόμων πράσινων λύσεων. Μετά από αυτή τη συμμετοχή, η εταιρεία μας υπέβαλε αίτηση στο πρόγραμμα Business Innovation Greece. Η χρηματοδότηση που λάβαμε επέτρεψε την εγκατάσταση ενός συστήματος αερισμού κομποστοποίησης, την επέκταση της μονάδας παραγωγής και την αγορά 2 κοντέινερ για κινητές μονάδες κομποστοποίησης, με σκοπό τη συλλογή βιοαποβλήτων από τρίτους και από δήμους. Με το έργο αυτό δημιουργήθηκαν 2 νέες θέσεις εργασίας, μειώσαμε το κόστος κατά 15% και μας βοήθησε στην αύξηση παραγωγής κατά 20%. Το 2023, με την ανανεωμένη παραγωγική της ικανότητα, η BioSolids συμμετείχε στην έκθεση Circular Economy B2B της Forward Green Expo στη Θεσσαλονίκη, δημιουργώντας ευκαιρίες για μελλοντικές συνεργασίες. Πρόσφατα συμμετείχε στην έκθεση Αγρότικα Expo 2024, επίσης στη Θεσσαλονίκη, παρουσιάζοντας τα προϊόντα μας και τις λύσεις για τη βιολογική γεωργία.
Η εταιρεία έλαβε μέρος και στις B2B συναντήσεις της For the Green Expo 2024, που η διοργάνωσε ο Σύνδεσμος Βιομηχανιών Ελλάδος, παρουσιάζοντας το πρώτο κομπόστ προερχόμενο από τον καφέ Κάδο της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Πόσους ανθρώπους απασχολεί σήμερα η επιχείρηση και ποιες ειδικότητες κυρίως είναι αυτές που χρειάζεται? Η BioSolids έχει σημειώσει αξιοσημείωτη επιτυχία με αύξηση του κύκλου εργασιών κατά 57% και εξαγωγή των προϊόντων της προς την Κύπρο. Ξεκινώντας με μόλις 2 υπαλλήλους, η εταιρεία πλέον απασχολεί 28 άτομα. Οι ειδικότητες που απασχολούν στην εταιρεία μας κατά το πλείστον είναι γεωπόνοι, μηχανικοί, νομικοί, λογιστές, οικονομολόγοι, χειριστές μηχανημάτων και εργάτες παραγωγής. Ήδη έχουμε ξεκινήσει να ξεφεύγουμε από το φαινόμενο του outsourcing σε θέματα quality control, μελετών και συντήρηση μηχανημάτων. Και έχουμε εντάξει τον προγραμματισμό μας να μεγαλώσουμε την ομάδα μας με ειδικότητες όπως του χημικού, μηχανολόγου μηχανικού και ηλεκτρολόγου μηχανικό. Θέλω να τονίσω ότι είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί σχετικά με τους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και τηρούμε αυτούς τους στόχους όπου είναι εφικτό. Για παράδειγμα, σε ό,τι αφορά την ισότητα των φύλων, από τις 18 διοικητικές θέσεις στην εταιρεία μας, οι 8 κατέχονται από γυναίκες. Σχετικά με τις βιώσιμες κοινότητες και την υπεύθυνη παραγωγή, ακολουθούμε το πρωτόκολλο των μηδενικών αποβλήτων σε χώρους υγειονομικής ταφής και έχουμε ποσοστό ανάκτησης 99,7%. Θέλεις να μας πεις λίγο πιο συγκεκριμένα για τις νέες τεχνολογίες που εφαρμόζετε στην παραγωγή? Η τελευταία τεχνολογία που έχουμε εισάγει είναι του ενδοδαπέδου αερισμού. Επίσης έχουμε προμηθευτεί 2 κοντέινερ απομακρυσμένης κομποστοποίησης καθώς και ένα καινούργιο αναστροφέα. Ο λόγος που προμηθευτήκαμε αυτή την τεχνολογία και την αξιοποιούμε είναι για να μειώσουμε την κατανάλωση του πετρελαίου και του ρεύματος και κατ' επέκταση να μειωθεί και το ανθρακικό αποτύπωμα της μονάδος. Στη φάση παραγωγής έχουμε προμηθευτεί καινούργια μηχανήματα όπως η πελετομηχανή, το granulator και η ενσάκηση. Αυτά θα μας βοηθήσουν να μειώσουμε τον χρόνο παραγωγής καθώς και να δημιουργηθούν καινούργιες θέσεις εργασίας. Πώς βλέπετε το μέλλον της κυκλικής οικονομίας στην Ελλάδα και ποια η συμβολή της BioSolids σε αυτό? Η μετάβαση στο γραμμικό μοντέλο της οικονομίας στο κυκλικό σίγουρα είναι μια επίπονη διαδικασία, αλλά άκρως απαραίτητη. Διακρίνουμε την ανάγκη αυτή πλέον, όχι μόνο πανευρωπαϊκά, αλλά και στην ελληνική αγορά και την κουλτούρα. Για τη χώρα μας μπορούμε με σιγουριά να σας μεταφέρω ότι γίνονται σωστά βήματα τα τελευταία 6 με 7 χρόνια. Όλες οι συνεργασίες μας έχουν αφουγκραστεί αυτό που πρεσβεύει η BioSolids και επιδιώκουν να είναι μέρος της αλυσίδας αυτής. Με πιο απλά λόγια, εμείς παραλαμβάνουμε υλικά τα οποία προέρχονται από το φυσικό περιβάλλον ή το ανθρωπογενές, τα επεξεργαζόμαστε με τη μέθοδο της κομποστοποίησης και τα αποδίδουμε επίσης στο φυσικό περιβάλλον με τη μορφή του κομπόστ, το οποίο βοηθά στην υγεία του εδάφους. Τι πιο τρανό παράδειγμα κυκλικότητας. Μόνικα, πες μου κάτι. Δουλεύεις τόσα χρόνια με τη BioSolids. Ποια είναι η σύνδεση που αποκτάς, ενώ έχεις και μια συναισθηματική επαφή με την εταιρεία, δουλεύοντας τόσο στενά μαζί της? Μετά από τόσα χρόνια που παρακολουθούμε την εξέλιξη και την βελτίωση της εταιρείας, έχω γίνει πλέον follower. Είμαι fan της BioSolids, δηλαδή βλέπω τη δουλειά που κάνει και χαίρομαι πάρα πολύ κάθε φορά που βλέπω ένα πρώτο βήμα, ένα δεύτερο βήμα, μία εξέλιξη, μία καινοτομία, μία τεχνολογία, κάτι καινούριο, μία παρουσία σε έκθεση, ένα καινούριο προϊόν. Είμαι όχι μόνο δίπλα τους, αλλά είμαι και στο fan club, ας πούμε, της BioSolids. Αυτό. Μείνετε κι εσείς στο fan club του podcast μας. Ήταν πολύ ωραία η σημερινή συζήτηση στη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε περισσότερα και στο επόμενο επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι.